Να ξεκινήσουμε με τις ερωτήσεις τώρα. Έχω πληροφορηθεί ότι το μεγάλο αντιπλημμυρικό έργο που ξεκίνησε πριν μερικά χρόνια και δεν έχει ολοκληρωθεί, έχει σταματήσει. Θα θέλαμε να μας πείτε για ποιους λόγους έχει σταματήσει το αντιπλημμυρικό, το διαδημοτικό αντιπλημμυρικό, που είναι πολύ σημαντικό για την πόλη μας, γιατί κινδυνεύουν, ειδικά όταν έχουμε έντονη βροχόπτωση, στην περιοχή και ειδικά στην Κατεχάκη και μπροστά στο κημητήριο συγκεντρώνεται μεγάλη ποσότητα νερού. Για ποιους λόγους έχει σταματήσει το αντιπλημμυρικό, θα ήθελα να... Πρέπει να σας πω ότι το καλοκαίρι που είχαμε μια ισχυρή βροχόπτωση, είχε ξυλωθεί η μάντρα από το νεκροταφείο και ακριβώς σε αυτό το σημείο που δείχνετε τώρα υπήρχαν οστά από το νεκροταφείο, είχαν ανοίξει τα μνημεία και είχαν φύγει οστά και τρέχανε δεξιά και αριστερά οι πολίτες και μαζεύανε ό,τι μπορούσαν από διάφορα σημεία. Έτσι πρέπει να έχουν γίνει αντιπλημμυρικά έργα, αλλά στο συγκεκριμένο σημείο και σε συνδυασμό με το ότι έχει καεί το βουνό, πλέον κατεβαίνουν μεγάλες ποσότητες νερού και θα πρέπει να γίνει το αντιπλημμυρικό σε αυτό το σημείο που είναι διαδημοτικό. Δεν είναι μόνο της Ηλιούπολης. Και αφού είναι διαδημοτικό, φυσικά καλύτερη είναι η περιφέρεια. Και είναι όλα τα αντιπλημμυρικά πρέπει να εγκριθούν και να χρηματοδοτηθούν από την περιφέρεια. Πολύ σημαντικό. Και τώρα